Γεια σας παιδιά, εδώ ο Player. Ξέρω παιδιά, 1,5 μήνα, 1 μήνα έχω να κάνω βίντεο κυριολεκτικά. Λέω κάνω πιο γρήγορα και δεν κάνω. Ναι, τέλος πάντων. Δεν ξέρω παιδιά, δεν έχω χρόνο, έχω και άλλα πράγματα. Δεν ξέρω. Τα Χριστούγεννα λογικά θα κάνω τουλάχιστον 3 βίντεο, 2-3. Ελπίζω να βγουν και να μην μου πάει και τη νέα χρονιά το επόμενο. Οπότε ναι, λογικά αυτό ίσως είναι ένα σωστό βίντεο για να δείτε το 23. Ξέρω. Αν και πιστεύω θα υπάρξει κι άλλο. Ναι. Θα ανέβει κι άλλο βίντεο ίσως σήμερα, να ξέρετε, διότι αυτό που θα κάνω λέγεται πουσάρα το μόρτισμα. Διότι βάρια, όχι δεν το γράψω έτσι, αλλά λέγεται πουσάρα το μόρτισμα. Αλλά ναι, αυτός πας εδώ και κάτω το σκηνή είναι ωραίο. Κατά πάσα πιθανότητα του Doug βασικά. Επίσης αν μου κλείσει το βίντεο ξέρετε την απάντηση. Προθηκευτικός χώρος. Ναι, τέλος πάντων κάντε μια εγγραφή και ένα like στο βίντεο αν σας αρέσει. Αλλά μια εγγραφή ρε παιδιά. Έχει ένα χρόνο που έχουμε κολλήσει τους 33 subscribers. Όχι ένα χρόνο λιγότερο, αλλά ναι. Ας φτάσουμε λίγο να κάνουμε και κάτι άλλο. Όχι ρε φίλε. Έλα. Έλα, εγώ φταίω. Έκανα πάντα. Δεν έπρεπε να πάω το ξύλο, έπρεπε να πάω από πάνω. Έχω πέσει πολύ με μόρτις και λεπτικά. Είχα να παίξω αρκετό καιρό και ναι. Παιδιά, σκεφτόμουν το επόμενο βίντεο να μην είναι μπρόθερ. Ούτε μάγκη, ούτε στα μπουγκάζ, ούτε έχω κάνει. Ούτε έχω άλλο έχω κάνει. Έχω κάνει νομίζω και ένα ακόμα. PlayStation 5 θα παίξω. PlayStation 5 αυτό τι λέτε. Θέλω να μου γράψετε τώρα πώς θα τραβήξω βίντεο από εκεί είναι λίγο το πρόβλημα. Γράψτε μου, άντε μην μου γράψετε. Όποιος με παρακολουθεί και έχει κάποιο μέσο τουλάχιστον να μου πει. Ας πούμε ο Δημήτρης Μπρόλς. Αχ, ο πρώτος συνεργάσιμος YouTuber που είχα μόλις τον θυμήθηκα. Ο πρώτος συνεργάσιμος YouTuber. Ενώ ο πρώτος YouTuber που συνεργάστηκα. Αυτό και είχα λίγους το θυμάμαι. Εντάξει, λες και, και τώρα έχεις πολλούς ρε, υποτίθεται τώρα έχεις πολλούς γι' αυτό. Λες ότι έχεις λίγους, τώρα έχεις πολλούς. Μιλάμε, έχω τόσους πολλούς. Μπρο, έχω μαζέψει 10 τέτοια. Πας μπορούσα λίγο να τον είχα σκοτώσει εδώ. Μπρο, πως το έχασε αυτό κυριολεκτικά, ήτανε, πώς να το πω κάπως. Εντάξει, το να γίνει η χαζομάρα θα νικήσω, ας πούμε τώρα εδώ η Νάνη θα προσπαθεί να με σκοτώσει. 4 του. Εκείνο πεθαίνει πια μόνο του, όλα τα έχουν αλλάξει. Και ολικά τον πρόσφατο σε αυτή τη σεζόν είναι χειρότερη, δεν μου άρεσε καθόλου. Να είδατε, είμαι χαζός! Είμαι χαζός! Δείτε λίγο τι έκανα. Δείτε λίγο, εντάξει παιδιά, εγώ είμαι το πρωί, εντάξει. Δεν γίνεται άλλο αυτό ρε φίλε, εντάξει. Με ένα όριο ρε φίλε, όλο πεθαίνεις με μόρφης, όλο πεθαίνεις με μόρφης, όλο πεθαίνεις. Α, δεν σας είπα που έχω τραυματισμένο το χέρι μου και απορώ πως παίζω, δηλαδή μπορώ γιατί στα δάχτυλα, αλλά ναι. Όλα αυτά, ναι. Επίσης το Σάββατο δεν θα υπάρξει βίντεο. Έχω αγώνα μπάσκετ. Τέλος πάντων. Τώρα σήμερα είναι μια μέρα η οποία δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί. Γιατί αν το αφήσει κάποιος δηλαδή κυριολεκτικά ο Σούγι βλέπει ένα τέτοιο και δεν να πάει να το πάρει, κάθεται και το κοιτάει, δηλαδή είναι σπαστικό. Κυριολεκτικά. Παιδιά έρχονται να ξέρετε ότι από 30 Νοέμβρη με 2 Δεκέμβρη δεν θα μπορέσω να κάνω βίντεο διότι θα είμαι Αθήνα με το σχολείο μου τριμερή. Έλα, τα έχω χαλάσει τον. Εντάξει, με στρίμαξε.
Εντάξει, το προσπάθησα παρόλα αυτά. Τους κάψα ένα λάκκο τώρα. Τους κάψα... Όχι. Αχα. Μπείτε στην κλαμπ, δεν χρειάζεται να είστε φάω. Παιδιά, ήρθε και το γουρούνι, το οποίο είναι ένα mega big. Πώς λέτε, εγώ τα πήγα χάρη εγώ προσωπικά. Αλλά ναι. Εντάξει, πάμε και 17ος από 22 άτομα. Και κυριολεκτικά 20, τα 25-26 κάπα παίχτες που έχω στο κλαμπ. Βγήκαμε πρώτοι στο mega. Και καλή άλλη μιζάρα, τα κάπα βγήκαμε. Θα καταλάβετε λίγο ότι... Δεν ξέρω, μπορεί να έχει ένα μόνο και πλέον. Δεν ξέρω. Έλα, δικά μου. Ρε φίλε, δεν μπορώ άλλο. Είμαι εντάξει, εγώ κάνα χαζομάρες, δεν παίζω. Δεν παίζω σοβαρά. Το παραδέχομαι, δεν παίζω σοβαρά. 6. Ούτε Stardrop να ανοίξουμε, ρε φίλε, 2 νικούλες τουλάχιστον να ανοίξουμε ένα Stardrop να χαρούμε κι εμείς. Και ας είναι ωραία, ας ανοίξουμε να έχετε μια αγωνία τουλάχιστον, να πείτε όχι, αυτός ανοίγει Stardrop, ρε φίλε. Όχι, Τούρκος. Για περιμένω να το σκοτώσω αυτόν. Φίλε, δεν έχω όρεξη για κυνηγητό. Μπρο, δείτε πόσο άχρηστος είναι. Μπρο, βοήθεια, θα πεθάνω. Εντάξει, είστε όλοι κομπλεξικοί εδώ. Μπρο, έχει κομπλεξάρει το παιδί μου. Μην τον αφήσει. Αν πεθάνω θα πεθάνω από αυτόν τουλάχιστον. Don't brace this, I am a building. Τα έχουμε χαλάσει τώρα, μας έχουν στριμώξει και εγώ με στην τρίτα θύμα. Να, τουλάχιστον πέθανα. Όχι ρε φίλε, ποια πέθανε. Ρε φίλε, ήταν άδικο, έντυγα να με σκότωσε, το είδα. Το βίντεο τραβιέται. Είναι και 47 πρωί. Στις 17 Νοεμβρίου, πριν πάω σχολείο στις 10:30 έχουμε γιορτή. Δηλαδή σκεφτείτε πριν το σχολείο το τραβά αυτό το βίντεο. Το καταλάβετε αυτό. Είναι λογικά και το σχολείο. Τον εβάσουμε και τελειώσουμε. Αυτή τη στιγμή εγώ προσωπικά ζητάω την εγγραφή σας και το like σας. Παιδιά, θέλουμε 100 subscribers. Θέλω να κάνω live stream. Να το χαρώ το live stream. Μια φορά από τη στιγμή που ξεκίνησε το YouTube, το όνειρό μου ήταν να κάνω live stream και να φτάσω 1000 subscribers. Κάτι που είπα τώρα που δεν υπάρχει κάτι που νικήσαμε. Αυτό ήταν καλός. Τώρα να μην νικήσουμε άλλη μια φορά, ανοίγουμε στα έντο. Επίσης παιδιά, εντάξει ρε φίλε, είμαι παντελώς άχρηστος. Δηλαδή έσκαψα εγώ το λάκκο μου μόνος μου τώρα. Βλέπω αστοχή και πάω πάνω το χάρη. Και αυτά που με είχε κάνει ήδη Dynamite. Μόνο με καμπέρα πια μπορεί κυριολεκτικά. Κάποτε κάνει Dynamite, θυμάμαι κάτι πάρα πολύ Dynamite θα κάνει τώρα. Ναι, μπροστά στα μάτια του 15 ενώσουν να ρε φίλε στο θάμνο με ένα πάρκι για να... Μη σου πω και 0 κιόλας.
δεν ξέρω. Το είναι μη καμπερόμενο. Τώρα με χάζω λίγο το κόφι γιατί είδα καπνάκι. Χαρούμενο είναι. Πολυτεχνείο ήταν. Πεθάναν το σαν. Για στο σχολείο θα μας δείξουν τα ίδια πάνε. Τουλάχιστον στο δικό μου εξαιρετικό. Ρε φίλε, πώς γίνεται πάντα να κοιτάνε το Μόρτις? Είναι χρυσός, το ξέρω, έχει αξία, αλλά εντάξει. 5.000 κολλήσεις δεν στοιχούνται σε... Κομπλεξικέ και ήξερα ότι θα με το δώσει. Έλα και παιδιά, παραδεχτείτε λίγο ότι το πήρα πολύ καλά. Πέφυγα καλέζω. Όπα, αν είναι το Star Super Rare. Κάνα coins. Οκ. Αλλάξαμε Tiger. Στο γύρο στις 48 μέρες και είμαστε στο Tiger 15 και είδα αυτό το. Ίσα αν πατήσετε την κάμερα, κάντε με τους κωδικούς, γίνεται κάποιοι που θα ξέρετε ίσως λογικά. Αυτό δεν θα μου χάσει τον χρόνο. Μέχρι τα 15 λεπτά πρέπει να έχει τελειώσει το βίντεο. Δηλαδή, θα μου φορτώσει το τζακ μετά ο αποθηκευτικός μου χώρος. Με κάποιο βιντεάκι εγώ. Τέλει Χριστούγεννα. Γιατί μου μόνο τόσο πολύ ενώ κάθε φορά που λέγαμε που να είναι ο μόνος λόγος που θα πάω Αθήνα κυριολεκτικά. Ναι, και κάπως έτσι, ναι, υπάρχει κακός αποθηκευτικό χώρο.